Φίλοι και φίλες, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, απόγονοι της ηρωικής γενιάς της Ιαμικής Εθνικής Αντίστασης. Ήρθαμε και σήμερα πιστοί προσκυνητές στον ιερό χώρο τούτο της Σκοπευτηρίου Κεσαριανής, στο θυσιαστήριο της αιματοβαμμένης καρδιάς της Ελλάδος, όπου 700 και πλέον πατριώτες εκτελέστηκαν από τα ναζιστικά στρατεύματα κατοχής. Ταπεινά ήρθαμε σε τούτη τη γη, την ποτισμένη με αίμα, για να αποτίσουμε φόρο τιμής στους ήρωες αγωνιστές της Λευτεριάς. Όμως, η 1η του Μάη, η μέρα του αιματού, η αρχόντισσα και κυρά Πρωτομαγιά ανήκει στους 200 κομμουνιστές, στους 200 ήρωες της Ελλάδας, που δεν μπορεί κανένας να κλείσει μέσα σε λίγες αράδες το μεγαλείο και την ψυχική τους δύναμη. Δεν μπορεί κανείς να κλείσει τα μάτια στην ψυχή τους, στην ανάταση, στη λεβεντιά τους μπροστά στο θάνατο. Αυτούς τους ήρωες ήρθαμε να τιμήσουμε, που πέσανε για έναν κόσμο ειρηνικό, για μια κοινωνία δίκαιη. Εκείνη τη Δευτέρα 1η του Μάη του 1944. Σκαλίζουμε τη μνήμη για να μην ξεθοριάσει η ιστορία μας. Να θυμούνται οι παλιοί και να μάθουν οι νέοι. Να μάθουν πως σε πολλές γωνιές της πατρίδας μας γινόταν εκτελέσεις. Γιατί ο ελληνικός λαός αντιστάθηκε στους στιγνούς κατακτητές. Συσπηρώθηκαν στο ΕΑΜ, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, που κατά γενική ομολογία η ραχοκοκαλιά του ήταν το ΚΚΕ. Να μάθουν πως οι 200 κομμουνιστές που τους μετέφεραν από το στρατόπεδο Χαϊδαρίου ήταν εξόριστοι στην ακροναυλία και την ανάφη από τη βασιλομεταξική κυβέρνηση, η οποία και τους παρόδωσε στους κατακτητές. Να μάθουν ότι ο καπετάν Μανώλης Σταθάκης στις 27 Τετάρτου 1944 έστειλε μια ομάδα 16 ελασιτών με επικεφαλή στο Λοχία Προύσαλη να στήσουν ενέδρα στη θέση Παγκανιά, λίγο έξω από τους Μολάους. Αφού άφησαν το πρώτο αμάξι με τους φαντάρους να περάσει, διέταξε επίθεση στις κούρσες. Έτσι, σκοτώθηκε ο υποστράτηγος Φρανς Κρέχ και 3 αξιωματικοί. Και ως αντίπεινα, ο στρατιωτικός διοικητής Ελλάδος ανακοινώνει την εκτέλεση 200 κομμουνιστών στην 1η 5η 1944. Το ΕΑΜ, λίγες μέρες μετά σε ανακοίνωσή του, γράφει για τις αλήθειες που πρέπει να ξέρει ο κάθε Αθηναίος, ο κάθε Έλληνας. Ποια ηθική, ποιο δίκιο, ποια λογική λέει πως όταν δύο στρατοί πολεμούν, εκείνος που χάνει στη μάχη έχει το δικαίωμα να σκοτώνει ανθρώπους που κάθονται χιλιόμετρα μακριά, να του φεκίζει κρατούμενους που βρίσκονται στη φυλακή από το 1936 και επομένως δεν μπορούσαν να έχουν καμία σχέση με την οργάνωση των μαχών. Λίγες στιγμές πριν την εκτέλεση, όταν τα αυτοκίνητα έφερναν στο σκοπευτήριο, οι ήρωες βρήκαν το καιρό, λίγο χαρτί και ένα μολύβι και λίγα λόγια, τόσο καθαρά και εκφραστικά, για να αφήσουν ένα τελευταίο σημείωμα, όπως ο Νίκος Μαριακάκης. Καλύτερα να πεθαίνει κανείς στον αγώνα για τη λευτεριά, παρά να ζει σκλάβος. Ήρωες της Πρωτομαγιάς του 1944, ανάμεσά σας, ο Ναπολέον Σουκατζίδης, ο Κώστας Τσίρκας, ο Μίτσος Πανταζής και τα άλλα αδέρφια μας που πηγαίναν προς το θάνατο ή πρωτοφώναζαν «Ζήτω το ΕΑΜ, ζήτω η ελευθερία» ή τραγουδούσατε «Ελλάδα μας, Ελλάδα, αστέρι του ουρανού, Ελλάδα μας, Ελλάδα, δεν βγαίνεις από το νου» και φόρτωναν τα πτώματα στα φορτηγά. Από τις καρότσες έτρεχε καθώς τους πήγαιναν στο τρίτο νεκροταφείο, στο μαύρο φόντο του ασφαλταστρωμένου δρόμου, το ωριάκι του αίματος από τη ματωμένη καρδιά της Ελλάδας. Φίλοι και φίλες, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, κλείστε για λίγο τα μάτια, μονάχα για λίγο, και κοιτάξτε με τα μάτια σας στο χώρο τούτο, το μεγαλείο της ψυχής. Θα δείτε τον 14χρονο Αντρέα Λικουρίνο να ανεβαίνει σε ένα βραχάκι για να έρθει ίσα με τους συντρόφους του και να το βρουν τα βόλια της Λευτεριάς. Την Ιρό Κωνσταντοπούλου με τη σχολική ποδιά να πέφτει από τα βόλια των ναζιστών.
την ελεύθερη σκόπευση στον 300 στόχο 92 αγωνιστών, 82 γυναικών, 82 αντρών και 10 γυναικών. Ανάμεσά τους τραυματίες του Αλβανικού με κομμένα ποδάρια. Εδώ, σε αυτή την προσφυγική γειτονιά, η θυσία σας βρήκε αντάξιο χώμα. Εδώ, δόθηκαν πάνω από 47 μάχες. Μάχες που ξεκίνησαν τις παράγκες των προσφυγικών. Και αυτό ήταν αδύνατον η κατάληψη της Κεσαριανής. Δικαίως χαρακτηρίστηκε το Στάλιγκραν της Ελλάδας. Για αυτά τα μεγάλα ιδανικά αδέλφια μας, σας ευγνωμονούμε και σας θαυμάζουμε που μας δείξατε αυτόν τον δρόμο. Τον δρόμο του αγώνα και της πάλης. Σας υποσχόμαστε να δυναμώσουμε το μοναδικό όπλο αντίστασης. Όχι μόνο για τη λευτεριά, αλλά για ένα μέλλον, φωτεινό. Μπορούμε και πρέπει να βάλουμε εμπόδια, να καθυστερήσουμε τα ανταλλαϊκά μέτρα, να διεκδικήσουμε ανάσες ανακούφισης για τη λαϊκή οικογένεια, να βαδίσουμε στον ίδιο δρόμο. Από το Σικάγο του 1886 ως τη Θεσσαλονίκη του 1936 και την Κεσαριανή του 1944, οργανώνοντας την πάλη μας για την ικανοποίηση των σύνορων αναγκών μας, για να ζήσουμε καλύτερα εμείς και τα παιδιά μας σε μια κοινωνία σοσιαλιστική. Επίσης, θα συνεχίσουμε τον αγώνα για την αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας, στον αντίποδα της αστικής επιχείρησης για την αναθεώρηση και παραχάραξη της ιστορίας, την ανιστόρητη αναθεώρηση και προβολή της αντιδραστικής θεωρίας των δύο άκρων. Από τον ιερό αυτό χώρο του Σκοπευτηρίου, ζωντανή μαρτυρία της θηριωδίας του φασισμού και της απανθρωπιάς του πολέμου, τιμώντας τη θυσία σας και τη θυσία χιλιάδων εκατομμυρίων νεκρών του πολέμου, υψώνουμε την πιο μεγάλη φωνή διαμαρτυρίας. Ενώνουμε τη φωνή μας με τη φωνή όλων των λαών και φροντοφωνάζουμε. Ποτέ πια πόλεμος, ποτέ πια φασισμός. Θέλω να τελειώσω με ένα από τα πολλά ποίηματα που γράφτηκαν για την εκτέλεση Πρωτομαγιάς. Το απόσπασμα είναι του Ηλία Σιμόπουλου. Μα προσοχή, σύντροφοι, ούτε ένα δάκρυ. Όπως εκείνοι μας αποχαιρέτησαν περήφανοι, όμοια και εμείς περήφανοι να τους κρεποβοδίσουμε ταιριάζει. Με προσοχή, σύντροφοι, ούτε ένα στεναγμός, να μην λερώσουμε τη μνήμη των ηρώων. Όπως εκείνοι δεν φοβήθηκαν το θάνατο, πρέπει και εμείς να μην τον φοβηθούμε. 200 παλικάρια τραγούδησαν σήμερα. 200 παλικάρια τραγούδησαν. 200 παλικάρια. Αδέλφια μας, ζείτε στις καρδιές μας και καθοδηγείτε τον αγώνα μας. Αιώνια η μνήμη σας.